Thank you.
ξεκινάμε.
Μία από τις πιο όμορφες στιγμές ως δήμαρχος της ζω σήμερα. Μία ομάδα της πόλης, το γυναικείο Βόρειο της ΑΣΠ, είναι στην Α1 κατηγορία. Ένα όνειρο. Η Κόρινθος είχε πολλές δεκαετίες να γευτεί αθλητικά μία τέτοια χαρά. Μας έκαναν τα κορίτσια υπερήφανους. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν σαν Δήμος να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Θα δημιουργηθεί μια νέα ενότητα στην πόλη. Ο Δήμος, επιχειρηματίες, η γυναικεία ομάδα με τον προπονητή και τη διοίκηση θα δώσουν και τη μάχη στην Α1 για να διακριθούμε. Δεν ήρθαμε για να μείνουμε. Ήρθαμε για να διακριθούμε στη μεγάλη κατηγορία στην Α1. Τα κορίτσια αυτά έδωσαν έναν αγώνα, πολύ, πολύ δυνατό αγώνα. Τα έδωσαν όλα, ιδιαίτερα στο τελευταίο αγώνα. Είχαν μεγάλη και δυνατή ψυχή και τα κατάφεραν. Έτσι θα το κάνουν και στο μέλλον. Και αυτή η ομάδα θα μας χαρίσει μεγάλες συγκινήσεις. Θερμά συγχαρητήρια στα κορίτσια μας και σε όλους όσους έχουν συμβάλει σε αυτή την προσπάθεια. Είχαμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε έναν ωραίο αγώνα παρέα με καλούς φίλους, αλλά πάνω απ' όλα να τιμήσουμε με την παρουσία μας όλη την ομάδα για αυτή τη διάκριση. Ευχόμαστε ολόψυχα και ισανότερα. Μεγάλες στιγμές, μια ιστορική στιγμή θα έλεγα για τον κορινθιακό αθλητισμό με ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Από την ένδοξη ομάδα του ποδοσφαίρου βλέπουμε την ένδοξη ομάδα τώρα της ΑΣΠ Κορίνθου. Είμαστε υποχρεωμένοι να στηρίξουμε όλοι μαζί, όλοι οι φορείς, την προσπάθεια αυτή. Μια συλλογική προσπάθεια, μια προσπάθεια των παιδιών εδώ πέρα που είδαμε που δώσανε την ψυχή τους για αυτή την κατηγορία. Τη δώσανε, καταφέραν. Εμείς σαν επιχειρήσεις, εμείς σαν εμπορικός σύλλογος είμαστε διατεθειμένοι να στηρίξουμε τον υγιή αθλητισμό, τον αθλητισμό που αρμόζει στην Κόρινθο και στην πρώτη κατηγορία. Συγχαρητήρια και πάλι. Μαζί μας ο πρόεδρος της ομάδας ΑΣΠ Κορίνθου. Δύο λόγια, πρόεδρε, καταρχήν συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω τα συγχαρητήρια αξίζουν περισσότερο στα κορίτσια, γιατί αυτές βγάλανε ένα μεγάλο ταξίδι, κουραστικό, αλλά τουλάχιστον στο τέλος δικαιωθήκανε. Βγάλανε πολύ μεγάλη ψυχή και ειδικά στα δύο τουρνουά που πήραμε και την πρόκριση και ανεβήκαμε στην Α1, και νομίζω τα περισσότερα συγχαρητήρια αξίζουν σε αυτές. Για τον κόσμο, δύο λόγια, σας ακολουθεί παντού, μέσα, έξω. Ο συγκλονιστικός κόσμος, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε, που είμαι σίγουρος, ότι και του χρόνου θα είναι δίπλα μας. Ευχαριστώ. Πάμε για ξεκούραση ή πάμε να κάνουμε στο προγραμματισμό για την Α1. Νομίζω ότι θα χαλαρώσουμε 2-3 μέρες, μια εβδομάδα, και συνεχίζουμε για τον προγραμματισμό, γιατί θα είναι ένα δύσκολο καλοκαίρι για μας, γιατί θα πρέπει να κοιτάξουμε να ξαναχτίσουμε μια ομάδα η οποία θα είναι ανταγωνιστική και με μικρό μπάτζετ. Μαζί μας κυρία την Πρόεδρο και την Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Δύο λόγια για την τεράστια επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, ήταν όντως μια μεγάλη επιτυχία για την Κόρινθο φέτος. Πιστεύαμε πάρα πολύ σε αυτά τα κορίτσια. Η ομάδα μας απέδειξε από την πρώτη στιγμή ότι είναι πάρα πολύ δυνατή. Πιστεύω ότι τα καλύτερα έρχονται με την άνοδό μας στην Α1. Θα έχουμε να πούμε και πάρα πολλά στην πορεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα.
Πάρα πολύ άγχος, ναι, πάρα πολύ άγχος. Ειδικά τώρα στα τελευταία παιχνίδια που στα play-off ανόδου που περάσαμε και ήταν πολλοί τραυματισμοί. Πήγαμε με τραυματισμούς πολλούς. Η Φωτεινή Μπίσκου είχε ραγισμένο δάχτυλο. Η Χριστίνα Ιτομαρά είχε πάθει διάστρεμα. Γενικά υπήρχαν πολλοί τραυματισμοί, παρόλα αυτά δώσαν την ψυχή τους αυτά τα κορίτσια, τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Αυτά, τι άλλο να πω, ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ έντονα, πάρα πολύ έντονα. Η ψυχή που δίνανε τα κορίτσια μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν τις έριχνε, δεν τους έπεφτε μάλλον ποτέ η ψυχολογία. Πάντα πηγαίνανε για ένα σκοπό, να κερδίζουν τα παιχνίδια. Όλα καλά. Μαζί μας ο προπονητής μας, Σάπς, κύριος Μπούκουρας. Κύριε προπονητά, δύο λόγια. Κοιτάξτε, εμείς πανηγυρίσαμε την άνοδο την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά νομίζω σήμερα είναι η κορύφωση αυτής της επιτυχίας, γιατί θα πρέπει να δώσουμε πολλά συγχαρητήρια σε αυτά τα κορίτσα που ήταν εκπληκτικές μες στο γήπεδο σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς, αλλά κυρίως στους αγώνες μπαράζ που είχαμε σε δύο φάσεις, στη Λάρισα και στη Λαμία. Κοιτάξτε, είναι ένα επίπεδο πάνω, θα προετοιμαστούμε όσο μπορούμε καλύτερα και ελπίζουμε ότι θα παίξουμε καλό βόλεϊ και θα παραμείνουμε στην κατηγορία. Κότς, είδαμε και τον κόσμο να ακολουθεί την ομάδα παντού, δύο λόγια για τον κόσμο. Ο κόσμος φέτος ήταν εκπληκτικός, όχι μόνο μέσα στην Κόρινθο που γέμιζε πάντα το γήπεδο, αλλά και στα δύο τουρνουά παίξαμε στη Λάρα και στη Λαμία, παρότι ήταν πάρα πολύ μακριά, ήταν εκεί για να μας ενισχύσει. Ευχαριστούμε πολύ κόσμο, συγχαρητήρια. Καλά, ευχαριστούμε. Μαζί μας αρχηγός της ομάδας της ΑΣ, δύο λόγια για αυτή την επιτυχία. Πραγματικά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες για αυτό που πετύχαμε μέσα στη χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο, έχουμε δουλέψει πάρα πολύ, έχουμε κουραστεί πάρα πολύ και νομίζω ότι το αξίζαμε όλο αυτό. Σχέδια για την επόμενη χρονιά στην Α1, μια δύσκολη κατηγορία. Σχέδια δεν έχουμε. Θα προσπαθήσουμε το ίδιο και περισσότερο. Μαζί μας η Φωτεινή Μπίσκου, δύο λόγια για αυτή την τεράστια επιτυχία. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε κάτι τέτοιο. Η σεζόν μας ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Παλέψαμε πάρα πολύ γι' αυτό, το θέλαμε και ήρθε ο στόχος. Ευχόμαστε η νέα χρονιά να είναι εξίσου καλή. Υγεία πάνω απ' όλα, ξεκούραση τώρα και τα καλύτερα έρχονται. Είδαμε τον κόσμο να αποθεώνει όλη τη διάρκεια, δύο λόγια για τον κόσμο. Ο κόσμος ήταν δίπλα μας όλη τη χρονιά, ακόμα και στα ταξίδια και στα play-offs που χρειαζόμασταν τη στήριξή του, παρόλο που ήταν στη Λαμία και στη Λάρισα τα παιχνίδια. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν κοντά μας. Ήταν ο 7ος παίκτης της ομάδας. Με την ψυχή του και μόνο μας έδινε κίνητρο για να παίξουμε και να κερδίζουμε. Μαζί μας Ειρήνη Βακάλογλου. Ειρήνη, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Τι να σας πω. Δύο λόγια. Ήταν το τελευταίο παιχνίδι μες στην έδρα. Την έδρα την αγαπάμε, μας έχει στηρίξει πάρα πολύ. Ευχαριστηθήκαμε πολύ το τελευταίο παιχνίδι. Και εύχομαι και του χρόνου να μας δώσει όσες χαρές μας έδωσε φέτος. Ήρθε ώρα για ξεκούραση. Δεν θα κάνουμε τίποτα. Δεν θα κάνουμε ούτε σχέδια ούτε τίποτα. Μόνο θα ξεκουραζόμαστε για να μαζέψουμε δυνάμεις για τη δύσκολη χρονιά που έρχεται. Μαζί μας η Μαριάννα Μαργαρίδη. Μαριάννα, δύο λόγια. Καταρχήν συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μεγάλη έκπληξη αυτό που κάναμε. Θα το έλεγα θαύμα, γιατί ξεκινήσαμε για να μείνουμε στην κατηγορία και ανεβήκαμε στην Α1. Είναι απίστευτο όλο αυτό που κάναμε, γιατί όλα τα κορίτσια είχαμε άλλες προοπτικές, άλλους στόχους. Ξεκινήσαμε με πολλή προπόνηση, πολλή αφοσίωση, καταφέραμε να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Ευχαριστώ. Η επόμενη χρονιά στην Α1. Η επόμενη χρονιά είναι πολύ δύσκολη. Τώρα προσπαθούμε να ξεκουραστούμε όλες, να φορτώσουμε μπαταρίες και να δώσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε για να παραμείνουμε και να μην είμαστε περαστικοί. Και τελευταία ερώτηση, αυτόν τον υπέροχο κόσμο που σας ακολουθεί παντού. Αυτός ο υπέροχος κόσμος μας βοήθησε κυρίως στα εντός παιχνίδια να έχουμε μια πολύ δυνατή έδρα και οι περισσότεροι γονείς μας ακολουθούσαν και στα εκτός και αυτό μας βοήθησε εξίσου. Μαριάννα! Μαριάννα!